Γεια σας, είμαστε σε μια πρόβα εδώ, με τα παιδιά εδώ, με τους μαθητές μου, τους προχωρημένους. Θα παίξουμε ένα πολύ όμορφο τραγουδάκι. Το Πάρε το δρόμο τον παλιό, το έχει πει Μοσχολιού, το έχει παίξει ο Ζαμπέτας. Αυτό θα παίξουμε, το κάνουμε πρόβα βασικά για να το πει, να φέρουμε εδώ τη Λιδία να μας το πει. Θα παίξει εδώ ο Στράτος μας κιθάρα, θα μας συνοδέψει η κιθάρα, τώρα μας συνοδεύει στο μπουζούκι. Είμαστε έτοιμοι, λιγάκι τσιμπημένος, Στράτο, δώσ' του λίγο μπροστά. Έτσι θα το παίξουμε, όταν θα μας παίξει ο Στράτο μας τη Δάρα, θα φέρουμε τη Λιδία να το γράψουμε και στην κάμερα με την τραγουδίστρια. Πήγαινε κλειστό. Δεν έχουμε και στα κουμπιά άνθρωπο τώρα εδώ στην κάμερα να μας φτιάξει. Μπράβο Αποστόλη, πήγαινε κλειστή την κάμερα. Πολύ ωραία. Υπέροχα.